Παρακαλώ. Έλα, εγώ είμαι. Έλα. Τι κάνεις? Ας τα λέμε καλά, εσύ. Καλά. Μια χαρά κι εγώ. Τίποτα ιδιαίτερο. Βρέχει σε σένα, εδώ βρέχει. Βρέχει εκεί? Ναι, πολύ. Εδώ έχει ήλιο. Έλα. Χθες ήταν χάλια, αλλά τώρα έχει ήλιο. Είναι μια χαρά. Βγήκα και για βόλτα πριν. Πολύ βρέχει. Ναι, πολύ. Πολύ, περίεργο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι χθες άκουσα ότι θα βρέχει προς τα νότια. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Να πω. Κάνει υπομονή. Έλα εδώ να πιούμε καφέ. Εκεί είναι πολύ μακριά. Έλα μωρέ που είναι μακριά. Δουλεύεις, είναι 40 χιλιόμετρα. Έλα, θα φτιάξω καφέ. Έχω και ωραία κουλουράκια. Τους αρέσουνε. Ναι, αλλά βαριέμαι τόσο δρόμο. Πόση ώρα κάνεις, μισή ώρα? Ναι, αλλά να βγω στη βροχή, να μπω στα μάξι. Έλα. Θα έρθεις? Άντε, θα έρθω. Μπράβο. Άντε, σε περιμένω. Ξεκίνα κι ας τη βροχή εκεί. Μέχρι να γυρίσεις θα έχει σταματήσει. Μακάρι, δεν την μπορώ τη βροχή. Οκ. Λοιπόν, έρχομαι. Εντάξει. Σε μισή ωρίτσα θα είμαι εκεί. Εντάξει, θα σε δω σε μισή ώρα. Μισή ώρα, 3/4, περίπου. Έγινε. Εντάξει, εδώ είμαι εγώ. Οκ. Ξεκινάω. Τα λέμε. Τα λέμε αργότερα. Γεια. Γεια.